Τα πράγματα στην Αγγλία είναι λίγο παράξενα, αλλά μπορείς να βρεις πράγματα να κάνεις. Έχει σινεμά, έχεις εδώ τα είδη στις Πάπιες, σε ένα χαλαρό μέρος. Βγαίνεις, τρως, έχει Chinese, έχει Πακιστάνι, έχει από όλα φαϊτά. Στην Αγγλία τι πιστεύεις ότι είναι ευχάριστο για να περνάς την ώρα σου? Βρίσκεις κάτι να κάνεις, παίρνεις το αμάξι, πηγαίνεις σε μέρη που είναι ωραία, έχει πολύ ωραία φύση, landscape. Τι κουζίνα θα πρότεινες? Τι κουζίνα είναι ωραία? Πρότειμα, μάλλον δεν μου αρέσει πολύ το Chinese, δεν μου αρέσει το sushi, μου αρέσει πιο πολύ το Indian. Σ' αρέσουν τα καυτερά? Τα φτερά, ναι. Ή McDonald's πηγαίνω. McDonald's. Δεν είναι λίγο η ποιότητα, δεν ξέρω. Ναι. Είναι λίγο... Στο drive-thru μπαίνεις μέσα, τελειώνεις γλίγορα, παίρνεις το μπέργκερ και έφυγες. Εκεί έχουν αυτό το παγωτό, έτσι, που έχουν κάτι παγωτά μηχανής. Παγωτά. Κάτι, ναι, έχουν ένα παγωτό, θυμάμαι ότι ήταν ωραίο, δεν θυμάμαι ποιο ήτανε. Αυτό, μπράβο, ναι. Τώρα κάνεις και διαφήμιση παρεμπιπτόντως. Αλλά δεν έχει... No sponsored. Δεν έχει ζέστη για να φας παγωτό εδώ και δεν σου τραβάει. Δεν σε τραβάει να φας παγωτό το χειμώνα? Όχι. So what are your hobbies then? My hobbies? I like running. Yeah. And listening to music. And photography. Okay. Ποιο είναι το αγαπημένο σου μαγαζί όταν βγαίνεις? Είναι αλυσίδα ή είναι κάποιο της πόλης? Οτιδήποτε. Το πιο καλό μαγαζί για μένα αυτό που είναι... σου αρέσει πιο πολύ, που πηγαίνεις συνήθως. Τώρα με 2 τσάντες που θα πρότεινες σε κάποιον που έρχεται στην πόλη που μένεις? Harvester. Γιατί έχει open buffet. Για ξαναπες το. Harvester. Σε ποια πόλη είναι? Παντού. Υπάρχει παντού. Είναι αλυσίδα. Ναι, Harvester. Είναι παντού. Μπορεί να έχει και εδώ. Και τι φαγητό έχει? Παίρνεις το main dish, το γεύμα που παραγγέλεις από το μενού. Ναι. Και οι σαλάτες όλες είναι, μπορεί να πάρεις όσο θέλεις. Ωραία. Και drink γεμίζεις όσο θέλεις. Για κάτσε λίγο. Εδώ έχει απίστευτη φωτεινότητα, δηλαδή φαίνεται πεντακάθαρα. Τέλεια. Εσένα τι σ' αρέσει? Εμένα μου αρέσουν αυτά τα μικρά μαγαζιά γιατί είναι πιο... Authentic. Οικείο, το it's more familiar for the guests. Okay. Κατάλαβα.